Ένα παιδί είναι έτοιμο να φύγει από το σπίτι του όταν πέσει ο δεξιός κινόδοντας. ή ο αριστερός, δεν έχει σημασία. Πότε είμαστε έτοιμοι να μάθουμε να οδηγούμε? Όταν ξαναβγεί ο δεξιός κινώντας. Ή ο αριστερός, δεν έχει σημασία. Μαμά, τι είναι ζόμπι? Ποιος την είπε αυτή τη λέξη? Δεν θυμάμαι, ο μπαμπάς μάλλον. Ζόμπι είναι τα μικρά κίτρινα λουλούδια. Μαμά! Βρήκα 2 ζόμπι μικρά! Ναι. Παπά, Ναι. 2 ψάρια είναι μέσα στην πισίνα. Ο αδερφός σας πέθανε. Ένα πλάσμα σαν αυτό που εισέβαλε σήμερα στον κήπο τον διαμέλησε. Από τη μια, το λάθος του να φύγει ενώ δεν ήταν έτοιμος ήταν τεράστιο. Μιαου. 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 Μιαου.